για την μπάλα. Πέτας. Έχει μπροστά του τον Καληνικίδη. Αλλά δίνουν φάουλ στην προσπάθεια αυτή του παίκτη του Ιωνικού, του Γρυλή, ο οποίος εκτελούσε τρίποντο. Διαμαρτυρίες από τον κύριο Ζοντό. Έτοιμος να εκτελέσει βολές ο παίκτης του Ιωνικού. Αστοχή. Κάτω από τα χειροκροτήματα των φίλων του Εγάλεο. Αστοχή στην πρώτη βολή. Αστοχή και στη δεύτερη. Χειροκροτήματα και επιφωνήματα από τους φίλους του City. 73-71. Αστοχή και στην τρίτη. Τελειώνει το παιχνίδι. Η μπάλα είναι για το